Κώστα, τι είναι τα φυσικά κρασιά? Φυσικά κρασιά είναι όλα. Εφόσον φτιάχνονται από σταφύλι, όλα τα κρασιά είναι φυσικά. Απλά υπάρχουν τα κρασιά υπείων παρεμβάσεων, που επί της ουσίας έχουμε ελάχιστες παρεμβάσεις από το χωράφι, δηλαδή από το αμπέλι μας, μέχρι και την υνοποίηση έχουμε όσο γίνεται λιγότερες ανθρώπινες παρεμβάσεις. Τι θα κάνει τόσο ξεχωριστά? Ξεχωριστά τα κάνει γιατί συνήθως είναι είτε βιολογικής είτε βιοδυναμικής καλλιέργειας. Επίσης θα είναι αφιλτράριστα, οπότε υπάρχει περίπτωση να έχουμε ένα θολό κρασί και κατά πάσα πιθανότητα οι ζύμες θα είναι άγριες. Οπότε θα έχουμε μια εξτρά πολυπλοκότητα στο κρασί μας λόγω των ηθαγενών ζυμών, οι οποίες βρίσκονται είτε στο περιβάλλον είτε πάνω στο σταφύλι, στη φλούδα. Κώστα, και δεν μπορώ να δοκιμάσω. Γιατί βασικά πρέπει να δοκιμάσει κρασιά. Αρχικώς θα ξεκινήσουμε με αυτό. Αλλά πρέπει να δοκιμάσει και την κατηγορία κρασιών για να δεις την πολυπλοκότητα που έχουν και την έμφαση στην πρώτη ύλη, στο σταφύλι, λόγω χαμηλών παρεμβάσεων. Αν θες να μάθεις και άλλα πράγματα για τα φυσικά κρασιά ή πιο σωστά για τα κρασιά υπείων παρεμβάσεων, γράψτε μου στα σχόλια τι θα ήθελες να μάθεις. Και στην υγεία σας!